Μια χαρά. Λοιπόν, 15 μέτρα βάθος έχει το νεράκι, παιδιά, εδώ που ξεκινάμε, ναι, 15. Here the depth is 15 meters, 45 feet, the depth of the water. Το οποίο νεράκι αυτό που βλέπετε έρχεται από το αργοστόλι, από ένα σημείο που λέγεται καταβόθρες και είναι θαλασσινό με γλυκό νερό μαζί και παγωμένο 15 βαθμούς θερμοκρασία. Από εδώ αριστερά μπαίνει στη σπηλιά, από μέσα φεύγει και καταλήγει στη δική μας θάλασσα, τον Καραβόμιλο. Το οποίο έρχεται από τα δυτικά της Κεφαλονιάς στα ανατολικά, υφάλμυρο νερό. This water is mixed, fresh water and sea water together. Start from Aργοστόλι, Αργοστόλι 30 kilometers from here, cross all the islands underground, enter from that side, exit from another side we go now to Family, the river underground, and mixed water, fresh and sea water together. 5.000 χρόνια πριν περίπου υπολογίζεται ότι έχει πέσει η οροφή, το κομμάτι που λείπει από πάνω. Είναι πάρα πολύ παλιό το άνοιγμα και το 1963 έφτιαξαν το τούνελ που κατεβήκατε και ξεκίνησε το touring με τις βάρκες, 1963. This cave we discovered when the roof fell in 5,000 years ago. The part from the roof come down and we discovered the cave. In the 1960s we made the tunnel and we started touring with the boat. Για δεν σ' αρέσουνε? Φιλάκια τα σιγά, όλοι μαζί. Here it's only 1 meter. The depth of the water here is only 1 meter depth of the water. Από πάνω βλέπετε τους σταλακτίτες που κρέμονται, από κάτω προς τα πάνω τους σταλαγμίτες. Κάθε 100 χρόνια μεγαλώνουν μόλις 1 εκατοστό. Και δεξιά όλο εκείνο το μουναλάκι που βλέπετε επίσης είναι κομμάτι της οροφής, απλά εδώ δεν άνοιξε περισσότερο πάχος, χιλιάδες χρόνια έχει πτώση και το υπόλοιπο υπολογίζεται γύρω στα 4 με 5 μέτρα πάχος, δεν έχει παραπάνω η οροφή. This mountain is apart from the roof. These stones in the middle of the lake falling from vapor, fall down from vapor. That is 1,000 years before this. And the rest is about 5 meters thick. Look the water how clear it is, you can see everything out here. It's 12 meters, 12 μέτρα, κοιτάξτε κάτω στον το βυθός, παρόλο που είναι σκοτάδι. Είναι πολύ καθαρό το νεράκι γιατί τώρα από το τέρμα της σπηλιάς ξαναφεύγει το νερό του κάτω πιο ρηχά τα νερά και πάει στη δική μας θάλασσα, όπως είπαμε και πριν τον Καραβόμιλο. Έχουν ρίξει ένα ειδικό χρώμα οι γεωλόγοι και στο σημείο στο αργοστόλι και 2 εβδομάδες αργότερα το χρώμα βγήκε εδώ. Το οποίο ξέρουμε την είσοδο και την έξοδο των νερών. And over there is the end of the cave and also the exit of the water. Under the ground again, this water escaped to the sea. Coming from Aggostoli from the sea, 30 kilometers from here, and finished Sunday in Caravomilo place. This one will open Lake Caravomilo is the same water with this. Και δει το φως του ήλιου, κάνει αυτό ένα χρωματισμό μπροστά. Εκεί.